Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ και χρόνια πολλά για τις μέρες. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά να έχουμε κύριε Στεριόπουλε, οι τηλεθεατές σας και η οικογένειά σας. Ό,τι καλύτερο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ και το ΕΝΑ Κεντρικής Ελλάδας για την πολύ σημαντική συνεργασία μέσω αυτής της διαδικασίας των τηλεοπτικών συνεντεύξεων που είχαμε καθ' όλη τη διάρκεια του 2019, κύριε Σαραγκιώτη. Αλλά να δούμε λίγο τι έγινε σε αυτό το μυστήριο έτος το 2019. Δεν μπορώ να το χαρακτηρίσω αλλιώς. Μάλλον μπορώ να το πω και πιο και περισσότερα, αλλά δεν θα το πω περισσότερα. Θα το χαρακτηρίσω μόνο μυστήριο. Απολυτισμός πολιτικών πεπραγμένων. Τι σας θυμίζει έτσι αυτό, πώς φεύγει, τι αίσθηση σας αφήνει το 19? Αν ανατρέξουμε στα γεγονότα τα οποία σημάδεψαν το προηγούμενο, τη χρονιά που φεύγει, σίγουρα θεωρώ ότι το μείζον και το κορυφαίο είναι η επίλυση ενός ζητήματος το οποίο ταλάνιζε και ταλαιπώρησε την εξωτερική πολιτική της χώρας μας για πολλές δεκαετίες. Και αναφέρομαι στη Συμφωνία των Πρεσπών. Μάλιστα. Θεωρώ ότι από την άποψη της πολιτικής, των γεγονότων της πολιτικής, είναι το μείζον, το κορυφαίο, το νούμερο ένα γεγονός, το οποίο επηρέασε και επηρεάζει ακόμη την πολιτική σκηνή. Είχαμε πολλές αλλαγές, ειδικά σε πρόσωπα, θυμάστε κύριε Στεριόπουλε, επηρεάστηκαν πολλά κόμματα, είναι εξάρτητοι Έλληνες, το Ποτάμι, το Κίνημα Αλλαγής, στη Νέα Δημοκρατία, ακόμη και στο ΣΥΡΙΖΑ. Υπήρχαν ζητήματα από αυτή την συμφωνία, από την επίλυση του μείζονος αυτού ζητήματος, επηρέασε και τις εκλογές. Ως δεύτερο θέμα σίγουρα θα αναφέρουμε την εκλογική ήττα του ΣΥΡΙΖΑ το καλοκαίρι του 2019. Τα δύο κορυφαία πολιτικά γεγονότα κατ' εμέ είναι αυτά τα δύο. Θα τα δούμε διεξοδικά όλα αυτά, θα δούμε και τα της εξωτερικής πολιτικής. Θέλω να ξεκινήσουμε λίγο από τα καιρικά φαινόμενα, μιας και άφησαν το στίγμα τους. Δεν μιλάω μόνο για τη ζηνοβία, γιατί έρχονται και άλλα καιρικά φαινόμενα. Ποια είναι η αίσθηση σας για τη λειτουργία του μηχανισμού? Δεν θα σας αναφέρω την προσωπική μου αίσθηση. Εγώ θα σας πω μόνο ότι χτες όχι μόνο δεχόμουν όλο το απόγευμα τηλεφωνήματα, αλλά και στα social media μηνύματα από ανθρώπους, φίλους, συγγενείς, γνωστούς, οι οποίοι πέρασαν μια ταλαιπωρία απίστευτη. Συγγενικό μου πρόσωπο ξεκίνησε από τον Άγιο Κωνσταντίνο το απόγευμα να πάει στην Αθήνα και το έκανε 7 ώρες. Από τον Άγιο Κωνσταντίνο μέχρι την Αθήνα 7 ώρες. Και μάλιστα με παίρνει κάποια στιγμή τηλέφωνο και μου λέει: έχουμε κολλήσει και δεν έχει καν χιόνι. Ψυχαλίζει αυτή τη στιγμή. Πραγματικά ο κύριος Χρυσοχοΐδης και η ελληνική αστυνομία, κύριε Στεριόπουλε, θα πρέπει κάποια στιγμή να σηκώσει το βλέμμα της από τα Εξάρχεια και να δει ότι υπάρχουν, ζουν άνθρωποι και στην υπόλοιπη χώρα. Και η ελληνική αστυνομία και ο κύριος Χρυσοχοΐδης φέρει μερίδιο ευθύνης για την χθεσινή κατάσταση. Δεν ήταν θέμα, θεωρώ, ούτε της πυροσβεστικής υπηρεσίας, ούτε της ιδιωτικής εταιρείας που θέλουν να τα φορτώσουν, ούτε των οδηγών. Επειδή μίλησα και με προέδρους των αυτοκινητιστών, μίλησα και με πολλούς ανθρώπους οι οποίοι ταλαιπωρήθηκαν, όπως προανέφερα, όλες αυτές τις ώρες. Θεωρώ ότι πρωταρχική ευθύνη έχει το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Μάλιστα. Άρα λοιπόν έχετε την εντύπωση συνολικά ότι δεν το διαχειρίστηκε καλά το Υπουργείο και η ελληνική αστυνομία σχετικά με όλα αυτά τα οποία είδαμε. Ήταν και πολλά που δεν είδαμε. 5 πόντους χιόνι είχε σε ένα-δύο σημεία της Εθνικής Οδού, κύριε Στεριόπουλε. Δεν είχε 21 μέτρο χιόνι σε περιοχές απομακρυσμένες και τα λοιπά, γιατί είχαμε και κάποια τραγικά συμβάντα στη Βιωτία. Σωστά. Υπήρχε ένα μέτρο χιόνι, 1,5 μέτρο χιόνι, αλλά για την Εθνική Οδό, ενώ γνωρίζαμε πολύ καλά, είχαν ληφθεί όλα τα μέτρα, δεν γίνεται να επικρατεί αυτό το πανδαιμόνιο, αυτός ο πανικός και ο κρατικός μηχανισμός να βρίσκεται σε πλήρη αποσύνθεση και να ταλαιπωρείται ο κόσμος επί 7 και 5 και 6 ώρες να γυρνάνε τα κτέλ πίσω τέτοια ημέρα προπαραμονή πρωτοχρονιάς. Η αλήθεια είναι ότι βρισκόμενοι εδώ τώρα και συζητώντας όλα αυτά σε μια απολογιστική κουβέντα που γίνεται, θα ήθελα να μου πείτε και ποια πιστεύετε ότι είναι συνολικά η εικόνα που έχει δώσει για τα θέματα ασφάλειας η ελληνική αστυνομία το 2019. Ανοίγουμε μια μεγάλη κουβέντα, κύριε Στεριόπουλε. Και γιατί το αναφέρω αυτό? Το ανοίγω αυτό. Γιατί ανοίξατε και εσείς την κουβέντα σε σχέση με το τι έκανε ο Χρυσοχοΐδης με τα Εξάρχεια, ναι. Πώς πήγε η διαδικασία εκεί. Γι' αυτό και ανοίγω αυτή την κουβέντα. Και καλά κάνετε, γιατί πραγματικά ήταν και ένα μέρος της συζήτησης
της προεκλογικής το θέμα της, της ασφάλειας. Σωστά. Η Νέα Δημοκρατία το εκμεταλλεύτηκε, χτύπησε στο Θημικό, είχε μαζί και την πλειοψηφία των μέσων μαζικής ενημέρωσης και δημιούργησε ένα κλίμα ανασφάλειας ότι λόγω των χειρισμών της προηγούμενης κυβέρνησης και της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ επικρατούσε ανασφάλεια στον, στον κόσμο. Και ξεχνά η Νέα Δημοκρατία ότι η χώρα μας είχε τα τελευταία χρόνια ρεκόρ αύξηση στον τουρισμό. Η Αθήνα, επειδή στην Αθήνα στοχεύανε κατά κύριο λόγο και στα Εξάρχεια, είναι από τις πιο ασφαλείς πρωτεύουσες στην Ευρώπη και στον κόσμο βάσει οδηγιών ταξιδιωτικών όχι μόνο της Αμερικής αλλά και των υπολείπων χωρών. Η εγκληματικότητα βάσει των επίσημων δικτών της ελληνικής αστυνομίας μειωνόταν χρόνο με τον χρόνο και κυρίως ληστείες, ανθρωποκτονίες, η βαριά εγκληματικότητα. Άρα η Νέα Δημοκρατία, χωρίς να υπάρχουν οι αντικειμενικοί όροι για να δεχτούμε αυτή τη συγκεκριμένη κριτική, εστίαζε μόνο και μόνο χτυπώντας στο Θημικό. Και ερχόμαστε και στο Ρουβίκονα. Αν δείτε, κάθε επίθεση του Ρουβίκονα μέχρι τις εκλογές του Ιουλίου γινόταν πρώτο θέμα στα κανάλια. Από εκεί και πέρα ο Ρουβίκονας κάνει διαρκώς επιθέσεις οι οποίες έχουν ένα ή μια αναφορά σε ένα δελτίο ειδήσεων ή ένα μονόστιλο σε κάποια εφημερίδα. Έχει επιτεθεί ο Ρουβίκονας, έχει πετάξει βολάν σε υπουργούς της σημερινής κυβέρνησης, σε υπουργεία, σε εταιρείες, διαρκώς. Κάθε εβδομάδα διαβάζουμε για μια-δύο επιθέσεις του Ρουβίκονα. Αλλά τώρα είναι κυβέρνηση Νέα Δημοκρατία. Λέτε άρα ότι ο Ρουβίκονας στρατηγικά επιδιώκουν να μην προβάλλουν τη δράση του Ρουβίκονα. Βεβαίως, δεν προβάλλονται η δράση του Ρουβίκονα τώρα, πριν ήταν, ενώ επί ΣΥΡΙΖΑ ήταν νούμερο ένα θέμα σε όλα τα κανάλια. Μάλιστα. Λες και ο Ρουβίκονας δημιουργούσε, αυξανόταν η εγκληματικότητα επειδή πετούσε μπογιές ο Ρουβίκονας στο χύψη κτίριο, όπως μάλιστα και κάνει και σήμερα. Από εκεί και πέρα, για να μιλάμε και με πρόσωπα και με ονόματα. Επί τρία χρόνια αρχηγός της ελληνικής αστυνομίας ήταν ο κύριος Τσουβάλας, επί ΣΥΡΙΖΑ. Ο κύριος Τσουβάλας αποστρατεύθηκε, πήγε σπίτι του μετά την εθνική τραγωδία στο Μάτι. Η Νέα Δημοκρατία, η οποία κατηγορούσε τα τελευταία τρία χρόνια το ΣΥΡΙΖΑ για ανομία κτλ. Και ότι δεν έκανε η ελληνική αστυνομία σωστά τη δουλειά της, τι έκανε τον επί τρία χρόνια αρχηγό της Ελλάς επί ΣΥΡΙΖΑ? Τον αναβάθμισε. Τον έκανε Γενικό Γραμματέα Προστασίας του Πολίτη. Ο επί τρία χρόνια δηλαδή, για να γνωρίζει ο κόσμος, αρχηγός επί ΣΥΡΙΖΑ, αναβαθμίστηκε επί Νέας Δημοκρατίας. Άρα, ή αυτός ο άνθρωπος έκανε πολύ καλά τη δουλειά του τα προηγούμενα χρόνια και εξαπατούσε τον κόσμο η Νέα Δημοκρατία βάλλοντας κατά της ελληνικής αστυνομίας και κατά του ΣΥΡΙΖΑ, ή κάποιοι λέγανε ψέματα όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα, με μόνο στόχο να πληγεί η εικόνα της προηγούμενης κυβέρνησης. Μάλιστα. Ωραία, πάμε τώρα, μιας και πήγαμε σε αυτόν τον τομέα, να μιλήσουμε λίγο και για τα υπόλοιπα θέματα που έχουν σχέση με τον πολίτη, κυρίως με την ασφάλειά του και όχι μόνο. Να ανοίξουμε το προσφυγικό, κύριε Σαρακιώτη. Τι λέτε, πώς βλέπετε την κυβέρνηση να το χειρίζεται τους τελευταίους μήνες μετά την εκλογή της? Είναι άλλο ένα θέμα ή μάλλον το μείζον ζήτημα στο οποίο η Νέα Δημοκρατία απασχολείται μόνο επικοινωνιακά και δρά μόνο επικοινωνιακά. Δεν έχουμε δει καμία ενέργεια, καμία δράση. Θυμόμαστε ότι η μόρια χαρακτηριστικά επί ΣΥΡΙΖΑ με 5.000 ανθρώπους ήταν κολαστήριο, τώρα με 15.000 δεν μιλάει κανένας για τη μόρια. Ακούγαμε ότι τα προηγούμενα χρόνια καλούσε ο ΣΥΡΙΖΑ τους μετανάστες και τους πρόσφυγες να έρθουν στην Ελλάδα. Ακούγαμε τέτοιες αστείες κατηγορίες. Ακούγαμε ότι τα σύνορα δεν είχαν τη φύλαξη που θα όφυλαν να έχουν και γι' αυτό έρχονταν οι πρόσφυγες και οι μετανάστες. Και τι έχουμε την επόμενη μέρα από την ανάληψη της διακυβέρνησης της χώρας από τη Νέα Δημοκρατία? Το προσφυγικό και μεταναστευτικό είναι, ευθύνονται γεωπολιτικοί λόγοι, όπως μας είπε ο κύριος Κουμουτσάκος. Τους έμαθε τους γεωπολιτικούς λόγους μετά τις εκλογές. Είχαμε ρεκόρ αυξήσεων ροών τριετίας το Σεπτέμβριο του 2019. Τα σύνορα άρα επί Νέας Δημοκρατίας προφανώς δεν φυλάσσονται καλά. Αυτό, αν η τρομερή αυτή αύξηση των ροών έχει να κάνει και με τη φύλαξη των σύνορων, σίγουρα η Νέα Δημοκρατία δεν φυλάται καλά τα σύνορα. Από εκεί και πέρα, και σε αυτόν τον τομέα ήταν υποκριτική άκρος, ανέφερα κάποια παραδείγματα, αλλά θα το συνδέσω και με πρόσωπα, η στάση της Νέας Δημοκρατίας, γιατί αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων ήταν ο κύριος Στεφανής.
Γιατί, όπως είπα, ακούγαμε κατηγορίες ότι δεν φυλάει καλά τα σύνορα ο ΣΥΡΙΖΑ. Άρα και οι ένοπλες δυνάμεις. Τον αρχηγό των ενόπλων δυνάμεων επί ΣΥΡΙΖΑ τον αναβάθμισε η Νέα Δημοκρατία και τον έκανε υπουργό. Αναπληρωτή υφυπουργό Εθνικής Άμυνας, ο κ. Στεφανής, ο οποίος τώρα μαθαίνουμε ότι αφού πέρασε το προσφυγικό από 3-4 υπουργεία, ήταν στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, στο Υπουργείο Εσωτερικών και έχει αλλάξει αρκετές φορές, τώρα πήγε στον κύριο Στεφανή. Και βλέπουμε, επειδή το ζήσαμε και στην περιοχή μας, και με τον Καραβόμιλο και με το Αυλάκι, αλλά βλέπουμε και δηλώσεις και ακούμε δηλώσεις του Δημάρχου Λαμιαίων, του κυρίου Καραΐσκου, καμία συνεννόηση με τις τοπικές κοινωνίες, με τις δημοτικές αρχές του κεντρικού κράτους. Καταργήθηκε το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής, το οποίο είχε δημιουργηθεί μετά κόπων και βασάνων και είχε στελεχωθεί από ανθρώπους οι οποίοι είχαν αποκτήσει μία εμπειρία και μπορούσαν να κατευθύνουν την όλη αυτή διαδικασία, και την διαβίωση των ανθρώπων και την δημιουργία των κέντρων, και ήταν ο σύνδεσμος μεταξύ των τοπικών κοινωνιών, των υπουργείων, γιατί εμπλέκονται και πολλά υπουργεία στη διαχείριση του προσφυγικού. Βλέπουμε ότι οι δημοτικές αρχές δηλώνουν πλήρη άγνοια για τα σχέδια του κεντρικού κράτους και φωνάζουμε και λέμε διαρκώς ότι αυτό το θέμα θα μας απασχολήσει για πολλά χρόνια. Είναι πολύ σοβαρό, είναι εθνικό και απαιτείται η ενημέρωση των πολιτών, πράγμα που δεν υπήρχε τα προηγούμενα χρόνια. Ακούγαμε μόνο κατηγορίες κατά του ΣΥΡΙΖΑ. Πρέπει να ενημερωθούν οι πολίτες και πρέπει να υπάρχει συνεργασία δήμων, περιφέρειας και των υπουργείων. Δυστυχώς, και όπως προανέφερα, επικαλούμε δηλώσεις δημάρχων της περιοχής, δεν υπάρχει καμία τέτοια επικοινωνία. Βρίσκονται στο σκοτάδι και θα ακούσουμε τις επόμενες μέρες κάποια στιγμή μία ανακοίνωση από το Υπουργείο ότι θα εγκατασταθούν πρόσφυγες στο τάδε μέρος. Θα ξεσηκωθεί η τοπική κοινωνία, θα ξεσηκωθεί ο Δήμαρχος όπου εδαφικά θα ανήκει το, και θα συνεχίζεται έτσι αυτή η κατάσταση. Θεωρώ ότι με επικοινωνιακούς τρόπους δεν λύνονται τα μεγαλύτερα ζητήματα της χώρας. Ωραία. Το ίδιο θέμα θα το μεταφέρουμε στα της εξωτερικής πολιτικής και θα σας ρωτήσω εάν έχει εργαλειοποιήσει ο Ερντογάν το προσφυγικό μεταναστευτικό για να κάνει το δικό του παιχνίδι με τα ενεργειακά στη λεκάνη της Μεσογείου. Ο Ερντογάν κάνει τη δικιά του δουλειά, εμείς πρέπει να κάνουμε τη δικιά μας δουλειά. Και είναι θλιβερό, κύριε Στεριόπουλε, το γεγονός ότι αυτές τις μέρες διοργανώνεται στο Βερολίνο η διάσκεψη για το θέμα του Λιβικού πελάγους. Για τα θέματα του Λιβικού μετέχουν οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Ρωσία, η Τουρκία, αραβικές χώρες, ευρωπαϊκές χώρες και απούσα είναι η Ελλάδα. Δηλαδή για το θέμα το οποίο θα μας απασχολήσει τα επόμενα χρόνια, θα είναι το νούμερο ένα της εξωτερικής πολιτικής, καθώς εμπλέκεται και η τουρκική πλευρά, είμαστε απόντες. Δεν είναι δυνατόν να επιστρέψουμε στην εξωτερική πολιτική της αδράνειας, στην παθητική εξωτερική πολιτική. Είδαμε τα προηγούμενα χρόνια, πέραν της Συμφωνίας των Πρεσπών, που επιλύθηκε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, με εξαιρετικό τρόπο, ένα θέμα που απασχολούσε τη χώρα μας για 25 και άνω χρόνια, κερδίσαμε, βγήκε κερδισμένη κατά πολύ η χώρα και βλέπουμε τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, οι υπουργοί της Νέας Δημοκρατίας τώρα όπου σταθούν και όπου βρεθούν στο εξωτερικό επικαλούνται αυτή τη συμφωνία και λένε τι αποτελέσματα, τα θετικά αποτελέσματα, πόσο συμβάλλει στη σταθεροποίηση στα Βαλκάνια. Ξεχάσαν τι λέγανε προεκλογικά, το αφήνω στην άκρη. Πέραν αυτού του μείζωνο ζητήματος το οποίο επιλύθηκε επί ΣΥΡΙΖΑ, είχαμε πολλές δράσεις. Είχαμε τις τριμερείς και τετραμερείς με Αίγυπτο, Ισραήλ και Κύπρο. Είχαμε την διάσκεψη των χωρών της Μεσογείου. Δημιουργήσαμε θεσμούς, την διάσκεψη της Ρόδου για την ασφάλεια με συμμετοχή αραβικών κρατών. Δημιουργήθηκαν θεσμοί επί Κοντζιά. Κάτι το οποίο δεν έγινε τα τελευταία 20-30 χρόνια, θα μπορούσα να πω, κύριε Στεριόπουλε. Και ήταν πρωτοπόρος η χώρα μας. Η Ελλάδα μπήκε μπροστά, η Ελλάδα δημιούργησε αυτά τα φόρουμ
Και η σημερινή κυβέρνηση οφείλει να πατήσει πάνω στο κεκτημένο του ΣΥΡΙΖΑ. Οφείλει αυτά τα οχήματα να τα χρησιμοποιήσει προς όφελος της εξωτερικής πολιτικής της χώρας μας. Βλέπουμε όμως ότι δυστυχώς κάτι τέτοιο δεν γίνεται μέχρι τώρα. Δεν είναι δυνατόν ο αρμόδιος επίτροπος για θέματα της εξωτερικής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης να πηγαίνει το επόμενο χρονικό διάστημα στη Λιβύη με 4 υπουργούς εξωτερικών και να μην συμμετέχει ο Έλληνας υπουργός εξωτερικών. Είναι αδιανόητο. Γίνονται πράγματα που μας αφορούν και είμαστε απόντες. Εγώ θέλω να ρωτήσω τώρα εδώ αν όλη αυτή η κατάσταση έτσι όπως την περιγράφουμε, γιατί ξεκινήσαμε την κουβέντα για το ζήτημα του αν ο Ερντογάν εργαλειοποίησε το μεταναστευτικό και έχουμε φτάσει στα καθαρά γεωστρατηγικά και ενεργειακά της υπόθεσης. Σας ρωτώ ξεκάθαρα εάν ως Έλληνας βουλευτής έτσι έχετε κάποιον φόβο για το τι μπορεί να γίνει. Το πιθανό αυτό θερμό επεισόδιο που όλοι ακούμε. Σας θυμίσω ότι ενημερώθηκα χθες ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν εγγράψει στον προϋπολογισμό τους για το 2020 δαπάνες για 2 αεροπλανοφόρα στη λεκάνη της Μεσογείου. Ένα στην Κρήτη και ένα στην Κύπρο. Κύριε Στεριόπουλε, οφείλουμε να μάθουμε να ζούμε με τον φόβο της Τουρκίας. Υπήρχε, υπάρχει και θα υπάρχει. Όχι, εμείς δεν ήταν έτσι όπως είναι το τελευταίο χρονικό διάστημα πάντα. Σίγουρα υπάρχει ένταση στο τελευταίο χρονικό διάστημα από την πλευρά. Έχει αυξηθεί η τουρκική επιθετικότητα. Από εκεί πέρα πρέπει, η Τουρκία θα είναι πάντοτε εκεί. Είναι ο γείτονάς μας. Δεν μπορεί να αλλάξει. Εμείς πρέπει να κοιτάξουμε τα του οίκου μας. Δηλαδή, θα ξανάρθω στη Συμφωνία των Πρεσπών. Όταν λέγαμε ότι κόβουμε, αλλάζουμε, διαλύουμε τα σχέδια της Τουρκίας για τον γείτονα με τη Βόρεια Μακεδονία, η οποία είχε γίνει παράρτημα ουσιαστικά της Τουρκίας. Εκπαιδευόταν ο τουρκικός, ο στρατός της Βόρειας Μακεδονίας από τους Τούρκους, προχωρούσαν σχέδια για δημιουργία στρατοπέδων στα βόρεια σύνορά μας και έσπασαν, διεράγησαν αυτές οι σχέσεις μεταξύ των δύο πλευρών και εκεί που η χώρα μας είχε έναν εχθρό στα βόρεια σύνορά μας, αποκτά έναν φύλο, άλλαξε σφαίρα επιρροής. Και πλέον είναι της ελληνικής επιρροής. Από εκεί πέρα θα πρέπει να κοιτάξουμε τα των ελληνικών στρατευμάτων και τα προγράμματα για την αναβάθμιση, τα οποία ξεκίνησαν επί ΣΥΡΙΖΑ και συνεχίζονται επί Νέας Δημοκρατίας, χωρίς να αλλάξει κάτι. Και γι' αυτό το λόγο, αν μη τι άλλο, θα πρέπει να είμαστε στα της εξωτερικής πολιτικής πολύ μετρημένοι. Τουλάχιστον στη Βουλή υπήρχε συνένεση σε τέτοια κορυφαία ζητήματα τα οποία δεν βλέπουν και πολύ το φως της δημοσιότητας και καλώς βέβαια θα πρέπει να κοιτάξουμε τα του οίκου μας, να βελτιώσουμε τις διπλωματικές μας σχέσεις με τις υπόλοιπες χώρες και να πιέσουμε την Τουρκία. Από εκεί και πέρα δεν μπορώ να μην αναφέρω το γεγονός ότι καταφέραμε το προηγούμενο χρονικό διάστημα με προσπάθεια του Προέδρου της Κύπρου, του κ. Αναστασιάδη και του τότε Πρωθυπουργού, του Αλέξη Τσίπρα, να επιβληθούν για πρώτη φορά οικονομικές κυρώσεις κατά της Τουρκίας. Δυστυχώς, ακούμε και ακούσαμε τις προηγούμενες ημέρες τον κύριο Βαρβιτσιώτη, τον Υφυπουργό Εξωτερικών, να αναφέρει ότι πράγματι δεν χρησιμοποίησαμε αυτές τις κυρώσεις. Είχαμε σχέδιο να μην χρησιμοποιήσουμε. Ήταν επιλογή της κυβέρνησης να μην χρησιμοποιηθούν αυτές οι κυρώσεις. Το θεωρώ τραγικό και τρομερό σφάλμα αυτό. Όταν καταφέραμε, έχουμε ένα όπλο στα χέρια μας, το οποίο το έχουμε για πρώτη φορά, οικονομικές κυρώσεις για τις παραβιάσεις στην ΑΟΣ, στην Κυπριακή ΑΟΣ, δεν είχαμε ποτέ τα προηγούμενα χρόνια. Αντί να πιέσουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση να εφαρμοστούν αυτές οι κυρώσεις κατά της Τουρκίας, αλλά και να επεκταθούν για τις παραβιάσεις του ελληνικού εναερίου χώρου και όσα πράττει η Τουρκία στα σύνορα με την Ελλάδα, βλέπουμε ανερυθρίαστα, ακούμε δηλώσεις ότι ναι, ήταν πολιτική μας να μην ασκήσουμε πίεση στην Τουρκία για αυτές τις κυρώσεις. Και τονίζω ότι αν οι κυρίες και οι κύριοι της Νέας Δημοκρατίας σκέφτονται ότι αν δεν πιέζουμε διπλωματικά την Τουρκία ή δεν πιέζουμε να επιβληθούν αυτές τις κυρώσεις, ο Ερντογάν θα κλείσει τη στρόφιγγα και δεν θα περνούν πολλοί πρόσφυγες και μετανάστες από την Τουρκία προς την Ελλάδα, είναι ολέθριο σφάλμα. Θα είναι ένα τρομερό σφάλμα και θα δημιουργήσουν πολύ περισσότερα προβλήματα και στην εξωτερική πολιτική αλλά και στη διαχείριση του προσφυγικού. Δεν πρέπει να συγχαίουμε τα δύο ζητήματα. Ο Ερντογάν
Βεβαίως θα βάζει. Πιστεύετε ότι μετά τη συνάντηση που θα έχει ο Πρωθυπουργός ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης με τον Ντόναλντ Τραμπ στις αρχές του Γενάρη, σε λίγες μέρες δηλαδή, θα αλλάξει το τοπίο? Εκεί θα δούμε τώρα προς ποια κατεύθυνση πραγματικά θα κινηθεί η χώρα. Θα το δούμε, γιατί ο κύριος Σας Τραμπ θυμίζω ότι έγινε κάτι ανάλογο πριν λίγο καιρό, πριν λίγα χρόνια, όταν ο δικός σας πρωθυπουργός, ο Έλληνας πρωθυπουργός, ο προηγούμενος, ο Αλέξης Τσίπρας, είχε επισκεφθεί τις Ηνωμένες Πολιτείες και φάνηκε σαν να είχε πάρει καινούργιες εντολές. Κάπως έτσι. Όχι, εντολές δεν λαμβάνει κανένας πρωθυπουργός από πρόεδρο της Αμερικής. Τουλάχιστον επί ημερών ΣΥΡΙΖΑ δεν γίνονταν κάτι τέτοιο. Απλά βλέπουμε ότι όσο απρόβλεπτος είναι ο Ερντογάν, τόσο απρόβλεπτος είναι και ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών, ο κύριος Τραμπ. Εσείς έχετε καταλάβει στο ΣΥΡΙΖΑ με ποιον είναι ο Τραμπ? Ο Τραμπ είναι με τα συμφέροντα τα προσωπικά του, θεωρώ, πρώτα απ' όλα. Ναι. Εν συνεχεία με τα επιχειρηματικά συμφέροντα των Ηνωμένων Πολιτειών. Στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ με ποιον είναι? Είναι με τον Στόλτεμπεργκ, δηλαδή με τις δηλώσεις που κάνει ο Γενικός Γραμματέας, ο οποίος λέει ότι όταν είναι δύο μέλη του ΝΑΤΟ να τα βρουν μεταξύ τους, δεν ανακατευόμαστε? Βλέπουμε ότι ενώ είχε μια άλλη στάση με την Τουρκία το τελευταίο χρονικό διάστημα, ο κύριος Τραμπ έχει αλλάξει την στάση του προς την Τουρκία και είναι πολύ πιο θετική. Είδαμε και στην Συρία, στην επέμβαση της Τουρκίας στη Συρία, ότι έλαβε το πράσινο φως από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Και τότε το συζητούσαμε και εδώ, κύριε Στεριόπουλε, και είχα αναφέρει ότι ήταν μια μεγάλη επιτυχία της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής. Το γεγονός ότι η Τουρκία δεν είναι υπερδύναμη, δεν μπορούμε να την βάλουμε στην ίδια τάξη με τη Ρωσία, την Κίνα και τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Τα γεγονότα που μας αφορούν άμεσα όμως είναι αυτά της Λιβύης. Και της Λιβύης βεβαίως μας αφορούν. Αυτό μας αφορά άμεσα, διότι έχει άμεση επίδραση και αντίκτυπο στα ό,τι συμφωνούμε εμείς για τον East Med, έτσι. Βεβαίως. Και τα της Συρίας μας αφορούν άμεσα, γιατί διαβάζουμε τώρα αυτή τη στιγμή ότι έχει 7 εκατομμύρια πρόσφυγες στα εδάφη της Τουρκία. 7 εκατομμύρια. Σας ρώτησα αν έχει εργαλειοποιήσει το προσφυγικό. Βεβαίως. Όταν υπάρχουν 7 εκατομμύρια, είναι αυταπόδεικτο ότι εργαλειοποιείται το προσφυγικό. Και σας απάντησα ότι και τα προηγούμενα χρόνια ο Ερντογάν το χρησιμοποιεί πάντα ως άσο στο μανίκι του το προσφυγικό. Δεν θα πρέπει να τσιμπάμε εμείς όμως και να βάζουμε τα ζητήματα τα γεωπολιτικά με τα ζητήματα του προσφυγικού στο ίδιο τραπέζι. Και στην ίδια μοίρα. Το μήνυμα προς τον ελληνικό λαό από τον βουλευτή του Ελληνικού Κοινοβουλίου Γιάννη Σαραγιώτη είναι ότι δεν φοβάται τόσο πολύ για θερμό επεισόδιο. Θα πρέπει να είμαστε πάντοτε προετοιμασμένοι για το χειρότερο σενάριο, προκειμένου να μην έρθει ποτέ αυτό. Είναι 4-5 μήνες στην εξουσία η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Το προηγούμενο χρονικό διάστημα είχατε τη διακυβέρνηση της χώρας. Είστε αισιόδοξοι για την αποτρεπτική ικανότητα του ελληνικού στρατού? Βεβαίως και είμαστε αισιόδοξοι. Και είχε κάνει άλλωστε και ξεκάθαρες δηλώσεις ο τότε Υπουργός Εθνικής Άμυνας, ο κύριος Αποστολάκης. Και περνούσε τα μηνύματα που όφιλε να περάσει ο κύριος Αποστολάκης και γι' αυτό δεν είχαμε αύξηση της επιθετικότητας και της προκλητικότητας. Ήταν μια συνισταμένη, ενεργή, εξωτερική πολιτική, πλήρης ενεργοποίηση των ενόπλων δυνάμεων. Λειτουργούσαν όλα αυτά εξαιρετικά και άκρως αποτρεπτικά. Βλέπουμε βεβαίως όμως ότι το τελευταίο χρονικό διάστημα η τουρκική επιθετικότητα έχει χτυπήσει κόκκινο. Πάμε τώρα στα οικονομικά. Θα σας ρωτήσω ευθέως αν το τελευταίο φορολογικό νομοσχέδιο, το οποίο επικυρώθηκε και με την υπογραφή του συντοπίτη μας Υπουργού Οικονομικών του κ. Σταϊκούρα, είναι ένα ταξικό φορολογικό νομοσχέδιο. Τι λέει η πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ? Δεν θα αναφέρω τι λέει η πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ θα αναφέρω τι είπε η ΓΕΣΕΒΕ, ο κ. Καβαθάς, στις επιτροπές του φορολογικού νομοσχεδίου. Είπε ο κύριος Καβαθάς, που εκπροσωπεί τις μικρές και τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις της χώρας μας, ότι είναι ένα ταξικό νομοσχέδιο και ότι αυξάνεται το χάσμα μεταξύ μικρών, μικρομεσαίων επιχειρήσεων και μεγάλων επιχειρήσεων. Και είναι ένα νομοσχέδιο που βοηθάει ξεκάθαρα τις λίγες, πολύ μεγάλες επιχειρήσεις. Δεν το είπε κανένας τέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ, κανένας πρώην υπουργός, κανένας βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Το είπε ο άνθρωπος. Και η ομοσπονδία αυτή που εκπροσωπεί τους χιλιάδες τη ραχοκοκαλιά της ελληνικής, όπως τη λέμε, της ελληνικής επιχειρηματικότητας. Αυτές τις επιχειρήσεις οι οποίες στηρίζουν και το κράτος με τα έσοδα, απασχολούν εκατοντάδες χιλιάδες εργαζομένους και ήταν
πάντοτε η βάση της ελληνικής οικονομίας. Από εκεί και πέρα, τι είχαμε τις προηγούμενες μέρες. Είχαμε ένα μέρισμα για το οποίο είχαμε κατηγορηθεί τα προηγούμενα χρόνια, και το 2016 και το 2017 και το 2018. Κύριε Στεριόπουλε, θυμάστε πολύ καλά ότι κατηγορούμασταν όταν ήταν προεκλογικό. Και το 2016 προεκλογικό ήταν, και το 2017 ήταν προεκλογικό, και το 2018 ήταν προεκλογικό. Μετά κατηγορηθήκαμε ότι το κάνουμε χωρίς να έχουμε ενημερώσει τους Ευρωπαίους. Εν συνεχεία ακούσαμε ότι ήταν ψίχουλα, όμως βλέποντας, φαντάζομαι και εσείς το διαπιστώνετε αυτές τις μέρες, κινούμενος στην αγορά της Λαμίας αλλά και στις υπόλοιπες πόλεις της Φθιώτιδας, ότι αυτά τα ψίχουλα που μας κατηγορούσαν τα προηγούμενα χρόνια λείπουν πάρα πολύ από την χριστουγεννιάτικη αγορά. Και δεν αντιλαμβάνομαι ότι και εσείς θα έχετε αντίστοιχα παράπονα, γιατί όπου έχω πάει, σε πόλη, σε λαϊκή αγορά, σε κρεοπολία, σε μίνι μάρκετ, το ίδιο πράγμα εισπράττω. Ότι η αγορά είναι πεσμένη και ότι πράγματι αυτά τα εκατομμύρια, τα επιπρόσθετα αρκετά εκατοντάδες εκατομμύρια που είχαν δοθεί πέρυσι, είχαν πέσει κατευθείαν στην αγορά. Πήρανε και εκατομμύρια συμπολίτες μας ανάσα, τονώθηκε και η αγορά. Φέτος η κυβέρνηση επέλεξε να τα διαθέσει αλλού. Είναι απόφαση πολιτική της Νέας Δημοκρατίας, ενώ το προηγούμενο χρονικό διάστημα και προεκλογικά επικαλούνταν τη μεσαία τάξη. Μόνο για τη μεσαία τάξη, τη μεσαία τάξη δεν στοχεύουν να επουλώσουν τις πληγές και να βοηθήσουν τα μέτρα που έχει λάβει. Και θα αναφέρω και μέτρα τα οποία έλαβε και όπου έδειξε πού το πηγαίνει η Νέα Δημοκρατία. Όταν μέσα στο κατακαλό καιρό, αρχές Αυγούστου, πριν κλείσει η Βουλή, έρχεται ο κύριος Βρούτσης, ο οποίος ήταν ο υπουργός ο οποίος έκοψε, θυμάστε, εκατοντάδες ευρώ από τις συντάξεις, δημιούργησε τον υποκατώτατο μισθό, μείωσε τον κατώτατο μισθό, και τι κάνει με μια τροπολογία την οποία δεν την πήρανε και χαμπάρι και πολλοί δημοσιογράφοι να προβληθεί και συμπολίτες μας, αυξάνει. Δεν πιστεύω ότι το πιστεύετε αυτό, ότι δεν το πήρε χαμπάρι. Στρατηγικά κάποιοι δεν θέλουν να προβάλλουν κάποια πράγματα. Αυξάνει το όριο της ανώτερης σύνταξης. Δηλαδή, με τον νόμο Κατρούγκαλο, η ανώτερη σύνταξη ήταν 3.000 ευρώ. Ο κύριος Βρούτσης ήρθε το καλοκαίρι και την πήγε, ξέρετε πόσο, στα 4.600 ευρώ. Είναι αυτογραμμάτιο προς κάποιους ή δεν είναι? Ή η μεσαία τάξη, υπάρχουν άνθρωποι της μεσαίας τάξης οι οποίοι παίρνουν σύνταξη ή θέλουν να πάρουν τα επόμενα χρόνια σύνταξη 4.600 ευρώ. Από την άλλη, εκεί όμως που αυξάνουμε από τις 3.000 ευρώ στα 4.600 την ανώτατη σύνταξη, λέμε ότι 13η σύνταξη δεν συζητούμε να δοθεί στους συνταξιούχους. Είναι ταξικά όλα τα μέτρα που έχει λάβει το προηγούμενο χρονικό διάστημα η Νέα Δημοκρατία. Και ευτυχώς τα διαβάζουμε πολλά από αυτά και στα φιλικά έντυπα και μέσα. Δεν μπορώ να ξεχάσω όταν κατατέθηκε το νομοσχέδιο, το φορολογικό, την Καθημερινή, η οποία βγήκε με πρωτοσέλιδο ότι μένει εκτός ανακούφισης η μεσαία τάξη και πάλι. Και είχε το παράδειγμα με τα εισοδήματα από 20 μέχρι 50.000 ευρώ, οι οποίοι θα δουν ανακούφιση 17 ευρώ το χρόνο. Είναι αυτό ανάσα? Ο ΣΥΡΙΖΑ στόχευσε αυτά τα χρήματα τα οποία το δημοσιονομικός χώρος που δημιουργήθηκε από τη στιγμή που βγήκε η χώρα από τα μνημόνια δόθηκαν στοχευμένα. Δηλαδή μείωση ΦΠΑ στην ενέργεια, μείωση ΦΠΑ στα τρόφιμα, μείωση ΦΠΑ στην εστίαση, τα χρήματα που δόθηκαν στους συνταξιούχους, επιστροφή των αναδρομικών, χρήματα τα οποία είχαν κοπεί επί Νέας Δημοκρατίας και ΠΑΣΟΚ σε αστυνομικούς, πανεπιστημιακούς, πυροσβέστες, και η κατεύθυνση ήταν προς τα εκεί, στη στήριξη της μεσαίας τάξης. Και αναφέρω τα μέτρα τα οποία εμείς στοχεύαμε και είχαμε υποσχεθεί ότι θα εφαρμόσουμε στον προϋπολογισμό του 2020, δηλαδή για την προκαταβολή φόρου να πέσει στο 50%, η μείωση του ΦΠΑ από το 13% στο 11%, της κλίμακας του 13% στο 11% και άλλα μέτρα τα οποία θα ενίσχυαν και θα στήριζαν περαιτέρω τη μεσαία τάξη. Η Νέα Δημοκρατία όμως τι έκανε? Αυξήθηκαν οι λογαριασμοί στη ΔΕΗ. Η ΔΕΗ επί τρεις μήνες, όλο το καλοκαίρι δηλαδή, χαροπάλευε και ήρθε ο κύριος Χατζηδάκης, της έδωσε το φιλί της ζωής με αυτές τις υπέρογγες αυξήσεις 30%. Έτσι σώθηκε η ΔΕΗ κατά τον κύριο Χατζηδάκη, επιβαρύνοντας
τη μεσαία τάξη, τις επιχειρήσεις, τις μικρές, μεσαίες, μεγαλύτερες επιχειρήσεις που θα δουν τους λογαριασμούς να αυξάνονται, όπως και όλα τα νοικοκυριά. Είναι στήριξη της μεσαίας τάξης ή της πλειοψηφίας των συμπολιτών μας. Πού βρίσκεται σε όσα προανέφερε εσείς, κύριε Στεριόπουλε, πού τη βρίσκεται? Θέλω να κλείσουμε με την εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας, κύριε Στεραγιώτη. Αν θέλετε την προσωπική μου άποψη, και είναι ξεκάθαρη προσωπική μου άποψη, θεωρώ ότι ο Έλληνας Πρωθυπουργός θα πάει στη λύση του Προκόπη Παυλόπουλου. Και κάνω μια... Τι λέτε? Εγώ κάνω μια εκτίμηση. Διαβάζουμε σενάρια, ονοματολογία. Εγώ κάνω την εκτίμηση ότι εν τέλει ο κύριος Μητσοτάκης θα πάει στην επιλογή Παυλόπουλου. Και ελπίζω να μην διαψευστώ, όχι επειδή θα είναι μια προσωπική διάψευση, αλλά γιατί θεωρώ ότι πράγματι ο κύριος Παυλόπουλος, παρά το γεγονός ότι δεν προέρχεται από τον πολιτικό χώρο της κεντροαριστεράς, προέρχεται από τον χώρο της Νέας Δημοκρατίας, ήταν ένας εξαιρετικός πρόεδρος της Δημοκρατίας τα προηγούμενα χρόνια. Επιτέλεσε το ρόλο του στο ακέραιο. Και επειδή αναλύσαμε ζητήματα εξωτερικής πολιτικής τα οποία επηρεάζουν τη χώρα μας, θεωρώ ότι έχει και την εμπειρία... Πιστεύετε ότι κυρίως αυτό το ρόλο παίζει πλέον, έτσι όπως είναι δομημένη η κατάσταση στη χώρα μας? Κυρίως παίζει το ρόλο της εικόνας της εξωτερικής πολιτικής ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Παίζει αυτό το ρόλο. Αν το ζυγίζετε έτσι, ο κύριος Παυλόπουλος, ο σημερινός πρόεδρος της Δημοκρατίας, πιθανότατα να παίζει εξαιρετικό ρόλο. Παίζει και σε αυτό το κομμάτι. Παίζει και αυτό το ρόλο. Είναι η εικόνα της χώρας. Λέτε ότι μας... αυτό θα ζυγίσει περισσότερο? Δεν ξέρω τι θα ζυγίσει. Διότι ο κύριος Μητσοτάκης, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, η επιλογή του νέου υποψηφίου Προέδρου της Δημοκρατίας, είναι θέμα καθαρά Πρωθυπουργού, έτσι? Ακριβώς. Είναι καθαρά θέμα Πρωθυπουργού. Το έχει πει άλλος ο κύριος Μητσοτάκης. Εγώ η πρόβλεψή μου δεν βασίζεται στο γεγονός ότι ήταν ένας εξαιρετικός πρόεδρος της Δημοκρατίας ο κύριος Παυλόπουλος. Δεν βασίζεται στο ότι αν προτείνει κάποιον άλλον ο κύριος Πρωθυπουργός, θα πρέπει να αιτιολογήσει για ποιο λόγο δεν προτείνει εκ νέου την ανανέωση της θητείας του κυρίου Παυλόπουλου. Και θεωρώ ότι θα δυσκολευτεί πολύ να βρει αρνητικά στοιχεία σε αυτή την θητεία. Άρα έναν επιτυχημένο πρόεδρο, ο οποίος προέρχεται και από τον πολιτικό σου χώρο, δεν τον αλλάζεις. Εγώ θεωρώ όμως ότι θα πάει σε αυτή την επιλογή, γιατί τα ισοκομματικά της Νέας Δημοκρατίας αυτή τη στιγμή είναι ταραγμένα. Βλέπουμε η σαμαρική πλευρά ότι χτυπάει από τα δεξιά διαρκώς στη Νέα Δημοκρατία. Είχαμε και στο συνέδριο της Νέας Δημοκρατίας δηλώσεις του κυρίου Σαμαρά για την αποδέσμευση από την Συμφωνία των Πρεσπών, αρθρογραφία από φύλλα προσκύμενα site, άκρος επιθετική, ουσιαστικά εσωτερική εσωκομματική αντιπολίτευση ασκείται από τον πρώην Πρωθυπουργό, τον κύριο Σαμαρά. Θεωρώ ότι θα είναι η πιο safe, να το πω, λύση η συνέχιση, η παράταση, η ανανέωση της θητείας του κύριου Παυλόπουλου. Ένα μέρος της κοινοβουλευτικής ομάδας της Νέας Δημοκρατίας θα την στηρίξει ξεκάθαρα την επιλογή Παυλόπουλου, ενώ θεωρώ ότι δεν θα στηρίξει... πρόταση του Πρωθυπουργού, δεν θα είναι μόνο ένα μέρος της κοινοβουλευτικής ομάδας. Θα στηρίξει καθώς ήταν... Εάν εσείς βγείτε αληθινός και ο Κυριάκος Μητσοτάκης προκρίνει την υποψηφιότητα Παυλόπουλου, θα έχει τη στήριξη καταρχήν όλου του ΣΥΡΙΖΑ. Βεβαίως, γιατί επί ΣΥΡΙΖΑ ψηφίστηκε ο πρόεδρος. Και εκεί θα σβήσουν τα όποια κενά της Νέας Δημοκρατίας, νομίζω. Γιατί θα είναι τεράστια η αποδοχή της υποψηφιότητας. Γι' αυτό σας λέω, γιατί να θυμίσουμε ότι είχε ψηφιστεί ο κ. Παυλόπουλος από όλους τους βουλευτές τότε της Νέας Δημοκρατίας πλην του Κυριάκου Μητσοτάκη. Ήταν ο μόνος ο οποίος δεν είχε ψηφίσει τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Άρα θεωρώ ότι σε συνεργασία και με τους επικοινωνιολόγους του κόμματος θα προχωρήσει στην ανανέωση θητείας του Προκόπη Παυλόπουλου και θα φτιάξει ένα προφίλ ότι εγώ νέο, που ήμουν ο μόνος που δεν τον είχα ψηφίσει, τώρα όντας συνενετικός και τα λοιπά, προτείνω και πάλι τον Προκόπη Παυλόπουλου, προκειμένου να μην ανοίξουν οι πληγές στο εσωτερικό, να κλείσουν αρκετές από τις πληγές από το εξωτερικό και να φτιάξει και αυτή την εικόνα του συνενετικού του Πρωθυπουργού όλων των Ελλήνων κτλ. Τις ευχές σας για το 2020, κύριε Στεραγιώτη. Υγεία πάνω απ' όλα και να είναι μια καλύτερη χρονιά από την προηγούμενη. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πάρα πολύ. Ό,τι καλύτερο και στην οικογένειά σας, κύριε Στεριόπουλε. Να συνεχίσετε να επικαλείτε το έργο σας. Και από το ΕΡΑ Κεντρικής Ελλάδας ευχές συνολικά για
όλο το 2020, μιας και είναι το τελευταίο δελτίο της χρονιάς. Να είστε καλά.